Για αυτήν την περίοδο το εμβόλιο δεν έχει καμιά σημασία. Δηλαδή και σχετικά γρήγορα να αρχίσουμε να εμβολιαζόμαστε θα μας έχει καλύψει για το επόμενο ίσως κύμα που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβρη. Για αυτή τη χρονική στιγμή η μόνη λύση θα ήταν να έρθει γρήγορα το αντίσωμα της Λίλη, το οποίο θα μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε τους ήδη νοσούντες. Γιατί αυτή είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Από αυτούς είναι γεμάτα τα νοσοκομεία και το σύστημα κινδυνεύει από κατάρρευση. Τώρα το εμβόλιο όταν θα έρθει, όπως θα έρθει και εφόσον εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εφόσον δεν γίνει καμία στραβή και κάνει suspend την άδειά του, γιατί είπαμε είναι conditional άδεια, βλέποντας και κάνοντας, αλλά δεν το περιμένουμε, δεν θα μας λύσει αύριο μεθαύριο το πρόβλημα. Το εμβόλιο, το φάρμακο είναι αυτό που θα μας έχει. Εσείς το είχατε πει από την αρχή, μπορείτε να μου δώσετε μια εξήγηση γιατί παρόλα αυτά στα φάρμακα δεν προχώρησε αυτή η ταχύτητα μάλλον δεν υπήρξε που υπήρξε στα εμβόλια. Όχι, το φάρμακο προχώρησε πιο γρήγορα. Το αλλά τότε τι συνέβη? Της Λίλη πήρε άδεια 10 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Για κάποιο λόγο δεν ακούμε από τα μίντια για το εμβόλιο. Για τα φάρμακα. Τη μέρα που ανακοινώθηκε... Όχι μόνο από τα μίντια, μισό λεπτό κύριε Κούβελα. Όχι μόνο από τα μίντια. Και από τα επίσημα χείλη των κυβερνήσεων. Δεν είναι μόνο τα μίντια. Όλες οι κυβερνήσεις έχουν πριν καν την αδειοδότηση κλείσει παραγγελίες στον εμβόλιο. Μην τρελαθώ τώρα, δεν μόνο τα μίντια. Και υπάρχει και δεύτερο αντίσωμα, έτσι, της Regeneron που έχει πάρει άγκριση στις ΗΠΑ. Μάλιστα. Κύριε Κούβελα. Είναι ανάλογα τα δύο αντισώματα. Απλώς της Λίλη είναι 10 Νοεμβρίου, ήταν το πρώτο που πήρε έγκριση πριν ακόμα και από τα εμβόλια. Κατά τη γνώμη σας είναι πιο καθοριστικό αυτό, λέτε. Σε αυτή τη φάση. Πάνω στην επιδημία αυτό που χρειαζόμαστε είναι άμεση αντιμετώπιση. Το εμβόλιο είναι για προληπτικούς λόγους. Για του χρόνου και βλέπουμε. Μάλιστα. Άρα δώστε μου την εξήγηση γιατί η επιλογή είναι να προτάσσονται τα εμβόλια. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω πραγματικά. Δεν έχω ιδέα. Εγώ ας πούμε δεν θα έπαιρνα αυτή την απόφαση και φαντάζομαι ότι και ο κύριος Παρασάκηνος προφανώς δεν θα έπαιρνε ούτε αυτός αυτή την απόφαση. Ένας γιατρός ο οποίος έχει μπροστά του ένα περιστατικό δεν μπορεί να σκέφτεται τι θα συμβεί στο ίδιο περιστατικό εάν επιβιώσει του χρόνου. Είναι πέρα από κάθε λογική. Και να βάλω και μια επιπλέον παράμετρο στα φάρμακα, στα αντισώματα τα συγκεκριμένα. Ναι. Και τα δύο αντισώματα έχουν λάβει έγκριση στις ΗΠΑ για χρήση εκτός νοσοκομείου στο αρχικό στάδιο. Και έχουν δείξει και τα δύο ότι μειώνουν τις νοσηλίες. Το λέω για το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε τώρα, που είναι η πίεση στα νοσοκομεία, ότι αυτά τα φάρμακα μειώνουν τις ανάγκες νοσηλείας. Βάζετε αυτή την παράμετρο που είναι προστιθέμενη σε αυτά που είπε ο κύριος Κούβελα. Τι λέτε κύριε Γκίκα? Γενικά τα μονοκλονικά αντισώματα είναι βοηθητικά. Με την έννοια ότι μπορεί κανείς, το χρειάζεται κανείς, όπως έχουμε το εμβόλιο στη γρίπη και το ταμιφλού ή το ρελένζα κτλ. Έτσι, και το οποίο το δίνουμε στην αρχική φάση τις πρώτες 2 μέρες για να μειώσει ακόμα και τη θνητότητα, αλλά τουλάχιστον να μειώσει τις ημέρες πυρετού κτλ. Και έχουμε το εμβόλιο το οποίο σε ένα μεγάλο ποσοστό, 50, 60, 70 όσο θέλετε, δημιουργεί την ανοσία απέναντι στη γρίπη. Το ίδιο μοτίβο νομίζω ότι θα παίξει και σε αυτή την περίπτωση. Θα έχουμε ένα εμβόλιο, 2, 3 όσα είναι, τα οποία θα είναι δραστικά. Αυτό είναι το ιδεατό, έτσι. Και κάποιο 1, 2, 3 φάρμακα, τα οποία θα εμποδίζουν, θα είναι βοηθητικά και θα προσπαθήσουν να αποφύγουν την εισαγωγή στα νοσοκομεία. Δηλαδή αυτό το μονοκλονικό το κάνεις πριν να μπει μέσα ή την πρώτη μέρα της εισαγωγής, ενδοφλέβεια, και το οποίο βέβαια κάνει 1,5 χιλιάρικο. Καταλαβαίνετε ότι... Συγγνώμη, γιατί εδώ δεν είναι ακριβώς έτσι. Το μονοκλονικό αντίσωμα είναι αδρανοποιητικό του ιού. Τα φάρμακα που αναφέρατε ως επικουρικά πρακτικά δεν έχουν καμία σημασία. Δηλαδή, κανένας ποτέ δεν έχει ιαθεί με τα αντιϊκά γενικής χρήσης. Τώρα μιλάμε για ένα δεσμευτικό αντίσωμα, είναι η κύρια θεραπεία και από τη στιγμή που το έχουμε πηγαίνει μέχρι και τις μέσες καταστάσεις και καμία από αυτές δεν βαραίνει. Άρα δεν είναι ασυμπληρωματικό, είναι θεραπεία. Επίσης, μπορεί να κάνει 1 χιλιάρικο,
αλλά έχει μια αγορά 3.000 ανθρώπων. Μιλάμε, ας πούμε, για μερικά θα σταματήσει αυτό θα σταματήσει το μονοκλονικό, τη μετάδοση του ιού και το σταμάτημα της... Είναι θεραπεία. Από τη στιγμή που δεσμεύει τον ιό, πώς θα έχουμε φορτίο για να το μεταδώσουμε? Το εμβόλιο, αντιθέτως, δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι ότι θα το σταματήσει και το είπε ο ίδιος ο Αλμπέρ Μπουρλά που έδωσε συνέντευξη σήμερα. Άρα λοιπόν το φάρμακο είναι αυτό που άμεσα χρειαζόμαστε. Το εμβόλιο, εάν θα υπάρξει κύμα. Γιατί αν δεν υπάρξει κύμα, είναι εκατομμύρια πεταμένα. Δισεκατομμύρια για την ακρίβεια. Άρα λοιπόν το φάρμακο είναι αυτό που χρειαζόμαστε. Ακόμα έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά ακόμα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε φάση δοκιμής. Δηλαδή είναι στη φάση 3 νομίζω αυτή τη στιγμή. Και τα δύο πήραν έγκριση. Τα εμβόλια είναι σε φάση ανάπτυξης. Το φάρμακο. Το εμβόλιο πήρε, κύριε Κούβελα. Το εμβόλιο πήρε. Τελείωσε, ξεκινάει. Στην αίμα, συγγνώμη, κάνετε λάθος. 28 Δεκεμβρίου θα εξεταστεί. Και η άδεια είναι conditional. Ήμουνα πολλά χρόνια στον αίμα και ξέρω ακριβώς τη διαδικασία. Αντιθέτως, το φάρμακο έχει πάρει έγκριση τελική στον FDA και τα δύο τα αντισώματα, που σημαίνει ότι με αμοιβαία αναγνώριση, το mutual recognition, η Ευρώπη μπορεί να τα φέρει σήμερα, χτες. Όπως μπορεί να τα φέρει και η Ελλάδα με έκτακτη εισαγωγή. Ένα προϊόν 1.000 ευρώ για 3.000 ασθενείς είναι 3 εκατομμύρια. Τι εννοείται για 3.000 ασθενείς, πρέπει να το ξεκαθαρίσετε αυτό. Περίπου 3.000 ασθενείς αυτή τη στιγμή είναι στην κατάσταση να πάρουν το φάρμακο και αυτοί σίγουρα δεν θα πεθάνουν ή δεν θα βαρύνουν. Άρα θα ελαφρύνουν απότομα το σύστημα υγείας. Με αποτέλεσμα να απαλλαχτούμε από την οξεία πίεση. Αν λοιπόν έχουμε παραγγείλει 10.000, έχουμε και ένα περιθώριο να αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ καλά την επιδημία και να γλιτώσουμε από την απόλυτη κατάρρευση του συστήματος που θα μας οδηγήσει σε κάθε αιτία θανάτων από τη στιγμή που δεν θα υπάρχει νοσοκομείο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή με 10-15 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή λύνουμε το πρόβλημά μας. Το lockdown κοστίζει 5 δισεκατομμύρια το μήνα. Δηλαδή δεν είναι ανταλλάξιμα ποσά, είναι προφανώς η λύση σε αυτή τη στιγμή.